Η Ένωση Αθέων παρουσιάζει τις συνεντεύξεις χωρίς Θεό με σκοπό να γίνουν ευρύτερα γνωστές οι απόψεις των αθέων, των αθρήσκων και των αγνωστικιστών που είναι μέλη της ή και όχι και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας τις απόψεις τους σχετικά με την αθεία και την εκοσμίκευση. Θα παρακολουθήσετε τους προβληματισμούς και τις τοποθετήσεις διαφόρων επωνύμων αλλά και ανωνύμων πάνω στο ενδιαφέρον αυτό θέμα. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας, μπορείτε να μας βρείτε στις παρακάτω διευθύνσεις. Σήμερα είμαστε εδώ με τον κύριο Πέτρο Παπαγεωργίου. Κύριε Παπαγεωργίου, είσαστε συγγραφέας κάποιων βιβλίων. Θα μας πείτε κάποια πράγματα για τα βιβλία σας? Ναι. Το δεύτερο βιβλίο, πρόσφατο, είναι μία προσέγγιση του φαινόμενου της θρησκείας από φυσιοκρατική σκοπιά. Εξού και ο τίτλος «Φυσιοκράτης ή Δυσιδαίμων». Ακριβώς. Σήμερα πια γυρεύουμε φυσιοκρατικές απαντήσεις. Δεν πηγαίνουμε στο μάγο ή στον ιερέα, πάμε στο γιατρό, στο μηχανικό, στο ψυχολόγο. Παλιά όμως δεν ήταν έτσι. Ονομάσανε επίοικος δε την δυσιδαιμονία πίστη. Και εκεί ήρθαν τα ιερατεία και σιγά σιγά σκλάβωσαν τον κόσμο και τον έκαναν να είναι ένα μυθοφιλικό είδος. Το είδος μας εξελίχθηκε μέσα από το φόβο. Μέσα από το φόβο της αδυσόπιτης πραγματικότητας, μέσα από το φόβο του θανάτου και έτσι εύκολα δέχεται ο άνθρωπος κάποια αφηγήματα που τον κοροϊδεύουν, αυτοκοροϊδεύεται ότι του δίνουν κάποια εξασφάλιση. Μάλιστα. Εκεί μπήκε λοιπόν ο μάγος, ο σαμάνος, ο ιερέας, η θρησκεία, τα ιερατεία, οι εκκλησίες για να εχμαλωτίζουν τον κόσμο και να τον συγκυβερνούν μαζί με τις εκάστοτε μορφές της κοσμικής εξουσίας. Στην Ελλάδα πώς βλέπετε το θέμα της εκκοσμίκευσης και της σχέσης εκκλησίας-κράτους? Εμείς οι ενήλικες έχουμε ξεπερδέψει με ορισμένα θέματα και πολιτικό γάμο μπορούμε να κάνουμε και ονοματοδοσία στα παιδιά μας χωρίς να τα βασανίσουμε κουτώντας τα σε μια κολυμπήθρα. Επέρχεται και η αποτέφρωση. Εκεί όμως που υπάρχει τεράστιο πρόβλημα είναι με τα παιδιά στα σχολεία. Η Εκκλησία διδάσκει στα παιδιά καταφανή ψεύδι. Αυτά τα αφηγήματα, τα θρησκευτικά, είναι δοξασίες παλιές που τέλος πάντων είναι μέρος πατροπαράδοτο. Ναι. Δεν λέει αυτό. Λέει ότι αυτά τα αφηγήματα είναι αντικειμενικές αλήθειες. Μάλιστα. Και γυρεύει από τα παιδιά να τα πιστέψουν και να εξαρτώνται από αυτή την ψευδαίσθηση και ως ενήλικες. Μάλιστα. Αφού το να πιστεύει κανείς σε αγγέλους είναι σεβαστό λόγω της θρησκείας, γιατί να μην έχει πίστη και σε οποιαδήποτε άλλη φαντασίωση μπορεί κάποιοι να του σερβίρουνε. Όλη αυτή η αντίφαση ανάμεσα στα θρησκευτικά και στα άλλα μαθήματα που μαθαίνουν τα παιδιά στο σχολείο, τα αντικειμενικά, του πώς είναι πράγματι και λειτουργεί ο κόσμος, αποτελεί για αυτά ένα τεράστιο μπέρδεμα. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι δεν απλώς εκθέτουν αυτά τα ψέματα ως μία πραγματικότητα. Θέλουν να κάνουν τα παιδιά να πιστέψουν ότι και η ζωή τους εξαρτάται από αυτές τις φανταστικές οντότητες. Αυτά είναι εγκλήματα πνευματικής αποπλάνησης που πρέπει να διώκονται. Μάλιστα. Ποια είναι η γνώμη σας? Ο άνθρωπος έχει την ανάγκη της παραμυθίας? Θα την καταργήσουμε? Ασφαλώς και έχουμε πολλούς πιστούς. Όμως η πλειονότητα των πιστών εδώ στη χώρα μας είναι από βόλεμα. Υπάρχει και μια μεγάλη μερίδα
που βρίσκονται σε πρόβλημα. Από τη μια μεριά έχουν τις γνώσεις που αποκτούν καθώς ενηλικιώνονται, σπουδάζουν, και από την άλλη έχουν από τα μικρά τους αυτά τα ψυχολογικά αγκυλώματα και βρίσκονται σε μια γνωστική ασυμφωνία. Κύριε Παπαγεωργίου, είσαστε μέλος της Ένωσης Αθέων και σαν ενεργό μέλος προσφύγατε νομικά σχετικά με το μάθημα των θρησκευτικών. Θα θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια γι' αυτά? Κάνουμε μια προσφυγή ενάντια στον τρόπο που διδάσκεται, που γίνεται η διδασκαλία του μαθήματος θρησκευτικών, που θεωρούμε ότι γίνεται με έναν τρόπο κατηχητικό, ομολογιακό και συγχρόνως δεν σου δίνει και επαρκή ελευθερία εάν θέλεις να το αποφύγεις. Σε χώρες όπως η Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν υπάρχει μάθημα θρησκευτικών στα σχολεία. Σε χώρες όπως είναι το Ηνωμένο Βασίλειο και οι σκανδιναβικές χώρες και γενικά οι χώρες της βορειοδυτικής Ευρώπης, εκεί υπάρχει μάθημα θρησκειολογικό και σε άλλες χώρες είναι υποχρεωτικό, σε άλλες είναι και με απαλλαγή, προαιρετικό. Τέλος, υπάρχουν άλλες χώρες της Ευρώπης όπου το μάθημα έχει σαφώς ομολογιακά στοιχεία, όμως συγχρόνως υπάρχει μεγάλη ευκολία απαλλαγής ή και συνταγματικά κατοχυρωμένη προαιρετικότητα. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε μαζί και ομολογιακό και υποχρεωτικό. Ελπίζουμε ότι τώρα με την εφαρμογή του κανονισμού προστασίας των προσωπικών δεδομένων τα πράγματα θα πάνε προς μία απαλλαγή που θα πλησιάζει την προαιρετικότητα. Δεν θα χρειάζεται δηλαδή μία δήλωση θρησκευτικών φρονημάτων για να πάρεις απαλλαγή. Σαν αποτέλεσμα αυτής της δικαστικής ενέργειας, ένα από τα δύο πρέπει να φύγει από τη μέση. Είτε το υποχρεωτικό είτε το ομολογιακό. Πώς φαντάζεστε ότι θα έπρεπε να πορεύεται ο σύγχρονος άνθρωπος για να ζει σε αρμονία με τον εαυτό του και με το περιβάλλον του? Όλες αυτές οι δοξασίες του παρελθόντος όλων των περασμένων αιώνων σιγά σιγά βλέπουμε να διαψεύδονται, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να προχωρήσουμε με μία επίγνωση της πραγματικότητας. Η γνώμη μου είναι ότι θα πρέπει να αντικαταστήσουμε την πίστη μας προς τα μεταφυσικά πράγματα και το Θεό με την πίστη μας στην κοινότητά μας. Πώς θα ζούμε σωστότερα, με αλληλεγγύη, με αγάπη ο ένας για τον άλλον. Κύριε Παπαγεωργίου, θα θέλαμε να κλείσουμε αυτή τη συζήτηση με κάποια δική σας πρόταση, κάποιες δικές σας σκέψεις. Η συνείδηση την οποία απέκτησε το είδας μας οδηγεί στο να θέλουμε να υπάρχει ένα νόημα. Άμα συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχουμε σε αυτή την απειροελάχιστη κουκίδα του σύμπαντος, βρίσκουμε ότι μπορούμε εμείς να δώσουμε όποιο νόημα θεωρούμε καλύτερο στην ύπαρξή μας. Μία έλογη γνώση του κόσμου μας και συγχρόνως το πώς να μην αυτοκαταστραφούμε και να απολαμβάνουμε τα δημιουργήματα της φαντασίας μας, της τέχνης. Κύριε Παπαγεωργίου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την όμορφη αυτή συνέντευξη που μας δώσατε. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.